Γεια παιδιά, Ζωής Πεπέγκος εδώ. Όχι, εντάξει, πλάκα. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, 2 βίντεο knockout με τον Grom και θα προσφέρουμε και άλλους παίκτες μαζί του. Επειδή όπως βλέπετε δυστυχώς δεν υπάρχει duels για να προσφέρουμε 3 παίκτες ταυτόχρονα όπως είχαμε κάνει στο άλλο βίντεο. Αλλά πριν ξεκινήσουμε πρέπει να ρίξετε όλοι ένα τεράστιο like και subscribe και ένα καμπανάκι για να έχουμε περισσότερα βίντεο και πολλά άλλα. Ωραία. Πάμε στο βίντεο. Θα παίξω με Grom και με άλλους παίκτες. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε. Πατάμε το play. Θα παίξουμε με Grom σε αυτό το map, το knockout. Ξέχασα να σας το δείξω, θα το δείτε. Μόνο να μην λαγκάρω θέλω, επειδή εδώ που είμαι δεν έχω τόσο καλό ίντερνετ αυτή τη στιγμή. Αλλά τέλος πάντων. 2 throwers. Πω λαγκάρω άσχημα. Αλλά δεν άντεξε, θέλω να κάνω το πάρθε 2 που πουσάρω. Θα ξεκινήσω ένα μεγάλο push για τα 60k. Να πούμε ένα μικρό challenge. Βασικά όχι μικρό. Είμαι στα 58.280 και θα το πάω 60. Εντάξει. Μπορεί να το κάνω. Δύσκολα, αλλά μπορεί. Πάμε λίγο. Πάμε ένα W για τον tick. Tick. Λαγκάρι μάλλον. Θα το καλύψουμε. Πάρ' το. Νομίζω το δείτε. Ωραία. Μάλλον αυτό είναι win. Μάλλον. Τι κάνει ο 8-bit. Τι λέω. Μου έχει κολλήσει ο 8-bit. Τι κάνει ο tick. Καλά, δεν πειράζει. Κουβάλισε λίγο εδώ. Μια χαρά και 3-0 stats. Τέλεια. Λοιπόν, θα παίξω με τον Grom έως το Silver 2 που είναι σχετικά κοντά. Θα πουσάρω, δεν ξέρω πώς θα πουσάρω. Θα πουσάρω πάντως αρκετούς πιστεύω. Ο Grom είναι ένας από τους αγαπημένους μου thrower. Είναι πολύ καλός. Κάτσε επειδή κολλάω λίγο. Κάτσε εδώ, όχι. Είναι λίγο δύσκολος παίκτης, αλλά οκ. Αλλά τώρα μου κολλάς. Τώρα θα δείτε το spam του αιώνα. Ρωστό, τι έγινε τώρα. Έλα, Piper. Piper, μην πεθάνεις. Ωραία, πάμε λίγο. W για μένα. Γράψα όλα στα σχόλια W, HG's. Μα ναι, το αποφάσισα, τελικά θα κάνω Q&A. Οπότε θέλω να μου γράψετε ερωτήσεις. Εδώ, στα σχόλια. Ερωτήσεις για Q&A. Θα τις κάνω βίντεο. Όποιος θέλει να μπει στο βίντεο μου να γράψει ερωτήσεις. Και θα μπει στο βίντεο. Ναι, τώρα εγώ έλουσα επειδή δεν ήξερα καν ότι είναι εκεί. Έλα ρε φίλε, ως του καμπέρις. Κάτι θα σε φάμε. Τι 0-2 συμπαίκτες. Κάτσε. Epic. Για να δω.
Αν μου δώσει legendary θα πρέπει να κάνετε όλοι subscribe. Αλλά και πάλι κάντε subscribe. Καλά είμαστε νομίζω. Θα δούμε λίγο κάτι αυτό. Αλλά αυτός ο τίτλος πολύ καλός. Okay. Άρα πάμε. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Τώρα δεν κολλάω όσο δεν πάει. Βασικά μην το χρησιμοποιήσω. Ωραία, φορήδικα λέω θα είναι εκεί. Buzz Lightyear. Η Buzz Lightyear, τι λέω. Να. Σπαμάρε τον. Όχι. Πάμε gadget. Άμα το προλάβαινε. Ρε φίλε, αυτή η Edgar. Μπρο, εγώ τον Edgar δεν τον πουσάρω καθόλου. Για κάποιο λόγο. Όλοι λένε free τρόποι, αλλά εμένα δεν μου αρέσει ρε φίλε. Edgar. Αν και μια στιγμή δυστυχώς πρέπει να το πουσάρω. Επειδή δεν γίνεται να τους πάω όλους, ας πούμε 800 και κύπελα και Edgar να είναι αυτός που θα είναι ο πιο χάλια. Ωραία, ο Edgar που είναι. Πού είναι ο δικός μου. Νάτος. Εκεί μέσα θα είναι. Τι κάνει. Ωραία, ο δικός μου είναι καλός τώρα. Το Buzz Lightyear. Οκ. Σχετικά εύκολο. Sorry, δεν θέλω. Ωραία. Πάμε λίγο. Όχι. Έλα ρε Colt. Έλα τώρα, έχει σπάσει όλους τους τοίχους. Γιατί Piper. Και ο Colt είναι καλός μακρινός εκεί. Δεν είναι μόνο η Piper. Piper απλά σκάει, ξέρω εγώ, πολύ damage, είναι καλή. Είναι και πολύ skill η Piper εκεί. Τώρα για τους Edgar players, να, δεν έχω να πω κάτι, είναι απλά δεν ξέρω να παίζουν. Βασικά, όχι κάποιοι δεν λένε ότι είναι, ας πούμε, ο καλύτερος με Edgar. Πώς το πέρα αυτό δεν ξέρω λάγκερα. Ρε φίλε, απλά το πουσάρουν, δεν είναι ό,τι κάνουν, αλλά το 99% των Edgar είναι toxic, με άλλους παίκτες δεν ξέρω να παίζουν, αλλά και το 1% ξέρω εγώ του πλανήτη είναι Edgar που απλά παίζουν για να το πουσάρουν, να τελειώνουν με αυτό και μετά δεν το ξαναπουσάρουν ποτέ αφού το πάνε στα 1000 τρόπια. Κάπως έτσι είναι. Αλλά οι περισσότεροι δυστυχώς είναι πολύ toxic. Παλιά, και εγώ ήμουν παλιά toxic να πω την αλήθεια. Αλλά τώρα μου έχει φύγει αυτό το πράγμα. Και κατάλαβα πόσο βλαγιά ήταν. Τώρα κάθε Edgar που παίζω και ας πούμε είμαι ας πούμε με την αδυναμία του, ας πούμε είμαι tick και με σκοτώνει, μου κάνει ή το troll pin ή αυτό που και καλά υδρώνει. Το έχω και αυτό το pin, επειδή παλιά ήμουν toxic, πολύ toxic.
Μια χαρά. Τελευταίο μάτς, πάμε λίγο για να πάρουμε τα coins. Μετά δεν ξέρω τι θα βάλω. Θα βάλω spike, ναι, spike. Να, το ίδιο είναι και με το Frank. Κοιτάξτε, το αγαπημένο pin είναι το Toxic. Ωραίος ο Άντζελο, μπράβο του. Όχι, όχι. Όχι. Το έλουσε. Το έλουσε άσχημα. Το έλουσε άσχημα. Έπρεπε να πάει από εκεί. Και βασικά έπρεπε να χιλάρει πρώτα. Ξέρω, ήμουν Άντζελο player, τώρα είχα πάει σχεδόν 1200 κύπελα. Βασικά 1163. Ναι, ήμουν πολύ κοντά. Αλλά μαντέψτε τι με σκότωσε, έτσι. Έλα τώρα, τι λάγκ έφαγα. Γίνεται και χάλια το βίντεο. Μηδέν δύο. Ωραία, πάμε. Hype. Να, αυτό δεν με κάλεσε να παίξω. Τον Ανών τον έχω friend. Οκ. Να. Αυτό το μήνυμα που έστειλε ένας ότι θα σας το κρύψει, επειδή δεν κάνω να το δείτε αυτό. Είναι λίγο κακό. Πάμε. Μπέλ και Φρανκ. Πάλι Φρανκ. Αλήθεια τώρα. Κάνα 20 λεπτό θα είναι αυτό το βίντεο περίπου. Πάμε λίγο. Κάτσε, δεν θέλω να κολλάω για το Φρανκ, επειδή μπορώ να τον κοντάρω εύκολα. Κάτσε, γιατί πάτησε ulti. Ναι, κολλάω. Κάτσε. Έλα. Ναι, έκανα τη φάση. Το lag με βοήθησε. Μπράβο στο lag. Ο Φρανκ. Ωραία. Τώρα θα έχω... Πόσο θα έχω? Όπα. Να, 2-0. Και τελειώσαμε το push για τον Grom. Μια χαρά. Όπα. Sorry που ανέφερε λίγο τον ήχο έτσι απότομα. 10 φρέντες, ok. Τι άλλο περιμένεις από Stardrop? Αυτά δεν μας νοιάζουν. Αυτό όμως μας νοιάζει. Με αυτό το coins, επειδή δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει, πουσάρει την Janet. Επειδή δεν την είχα πουσάρει καθόλου. Θα κρατήσω τα coins, δεν θα τα χαλάσω. Ωραία, πάμε τώρα στον επόμενο. Πάμε στον Spike. Ωραίος παίκτης ο Spike, μου αρέσει. Ναι. Πάμε. Θα παίξουν 2 μάτς και θα το τελειώσει το πώς, μια χαρά. Ωραία, πάμε. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο hype. Έχει το Star Shelly αυτό. Το είδατε το pin. Θα το κερδίσουμε αυτό. Να. Κάτσε, έτσι. Νομίζω δεν είμαι τόσο καλός με Spike, αλλά τέλος πάντων.
Αυτός γιατί έχει το Σταρσέλι? Γιατί εγώ δεν το έχω? Βασικά εγώ δεν το πρόλαβα για κάτι μήνες. Μπράβο ρε Λου. Ωραίος ο Λου. Εγώ τώρα δεν μπορώ να κουβαλήσω, επειδή κολλάω και δεν ξέρω να παίζω και Spike. KO το έκανε. Κυριολεκτικά. Πάμε λίγο. Εγώ τώρα το έκανα KO. Πάμε λίγο. Δώστε πίεση. Μπαμπ. Έφυγες. Ξέρω τι θα το κάνω αυτόν. Έλα. Αχ. Πάμε λίγο. Είπα ότι θα παίζω 2 μάτς, αλλά επειδή δεν έχω τόσο χρόνο τώρα. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα το αφήσουμε εδώ προς το παρόν και θα έρθει και άλλο part. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο πάρα πολύ σύντομα και μην ξεχάσετε να γράψετε ερωτήσεις για το Q&A. Τα λέμε!